Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι συγκλονιστική στιγμή σήμερα, γιατί ολοκληρώθηκε ένα παιδικό όνειρο στον αγαπημένο μου ήρωα, τον Νικήτα Σταματηλόπουλο, τον Νικηταρά. Φτάσαμε τελικά στον Πειραιά, στο γενικότερο χώρο που απεβίωσε, προσφέροντας τόσο μεγάλες υπηρεσίες στην ελληνική φυλή, στην ελευθερία μας, στο γένος μας. Τον τιμούμε για την ιδιαίτερη του αγωγή, για το ήθος του, για τη συνέχεια του, για την ανιδιοτέλειά του, για την αμέτρητη, θα έλεγα, αγάπη του προς την πατρίδα. Και μαζί εδώ, επειδή βρισκόμαστε μπροστά στο άγαλμα του Καραϊσκάκη, που ήταν στρατηγός της Ρούμελης και κοντά του έδωσε τεράστιες μάχες στο Δίστομο, στη Δόβρενα, στην Αράχοβα που περάσαμε τις τελευταίες μέρες, στην Αγία Μαρίνα, στην Ιπάτη και στη Στυλίδα. Περάσαμε από συγκλονιστικά σημεία ομορφιάς, δέους και αγωνιστικού πνεύματος της Πελοποννήσου, ξεκινώντας από την Αρκαδία του Τουρκολέκα, το χωριό καταγωγής του, στην Έδουσα, το χωριό όπου γεννήθηκε. Λοιπόν, καλύψαμε μέρη της Μεσσηνίας, της Λακωνίας, πάλι στην Αρκαδία, με τα ηρωικά Δολιανά, την Αλωνίστενα, την Τρίπολη, το Καστρί, φτάσαμε στους Μήλους, στο Ναύπλιο, στο Άργο, στα Δερβενάκια, στον Αγιοσώστη, στο Χιλιομόδι, στην αρχαία Κόρινθο, στην Κόρινθο, πήγαμε στη στερεά Ελλάδα, όπως είπα, και χθες στα Μέγαρα και στην Ελευσίνα. Είμαστε εδώ, είναι πολύ συγκινητική στιγμή, αλλά επειδή εγώ αισθάνομαι πολύ μικρός να εξυμνήσω το όνομα και την φυσιογνωμία του Νικηταρά, θεωρώ μεγάλη τιμή που έχουμε κοντά μας σήμερα έναν εξαίρετο λάτρη του Νικήτα Σταματηλόπουλου και αγαπητό μας φίλο και συμπαραστάτη, τον αξιωματικό μας τον κύριο Γεώργιο Πραχαλιά, και θα ήθελα να μας πει δύο λόγια για αυτή την ξεχωριστή φυσιογνωμία. Κύριε Πραχαλιά, μεγάλη μας τιμή που είσαστε κοντά μας. Σας υποδεχόμαστε. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και στο Χιλιομόδι και μας είπατε τόσο συγκλονιστικά πράγματα. Γιατί εγώ μικρός ήξερα πολύ λίγα για τον Νικηταρά, άκουσα περισσότερα και τώρα διαβάζω και μαθαίνω περισσότερα. Σας ευγνωμονώ που είμαστε κοντά μας και μας εμπλουτίζετε τη γνώση μας.